ή καλώς ήρθατε σε ακόμα μία εκπομπή. Και γιατί άλλοι θα μιλήσουμε φυσικά σε αυτήν την εκπομπή? Για τα Χριστούγεννα, για το τραπέζι των Χριστουγέννων, για τα γλυκά των εορτών. Σε όλους όσους έρχονται λοιπόν στο γραφείο μου προκαλείται άγχος. Τι θα φάμε, τι θα πιούμε, τι γλυκό θα φάμε, κουραβιέ, μελομακάρονο, δίπλα, μπακλαβά, γαλακτομπούρικο, βασιλόπιτα. Τι θα φάμε, αρνάκι, κατσικάκι, την παραδοσιακή γαλοπούλα, χοιρινό με πατάτες στο φούρνο, θα πιούμε κρασί. Τι θα κάνουμε? Αυτό που θα σας έλεγα και θα σας σύστηνα είναι να φάτε απ' όλα, αλλά με μέτρο. Και τις προηγούμενες και τις επόμενες μέρες να τραφείτε μεσογειακά. Πολύ απλά. Να προτιμήσουμε τις προηγούμενες μέρες τα όσπρια, μπορεί να είναι ως και 2 φορές την εβδομάδα. Το λαβερό μπορεί να είναι και αυτός και 2 φορές. Το ψαράκι, το κοτοπουλάκι, με μπόλικη σαλάτα τα γεύματά μας. Πολλά φρούτα, πολύ νεράκι, ώστε να υποδεχτούμε την παραμονή των Χριστουγέννων και ανήμερα, αλλά και την παραμονή της Πρωτοχρονιάς και ανήμερα, με τραπέζια με πιο πολύ όρεξη και πιο ευχάριστη διάθεση. Χωρίς να είμαστε αποκτισμένοι από τα πολλά τρόφιμα. Φυσικά θα φάμε και τα γλυκάκια μας, θα φάμε και το μελομακάρονό μας, και το γαλακτομπούρικό μας, και το μπακλαβά μας, και το κουραμπιέ μας, και τις δίπλες μας, αλλά με μέτρο. Δεν είναι ανάγκη να τρώμε όλη τη μέρα γλυκά. Μπορούμε να τα απολαύσουμε το απόγευμά μας ή το πρωί. Τα μελομακάρονα είναι πολύ ωραία και αμέλωτα. Μπορούμε να το πάρουμε σαν πρωινό, μαζί με έναν ποτήρι χυμό ή με το καφέ μας. Λοιπόν, δεν χρειάζεται πανικός, χρειάζεται σωστή διαχείριση. Και γι' αυτό είμαι εδώ να σας δώσω μικρές συμβουλές. Όταν θα έρθει λοιπόν η μέρα να φάμε στο χριστουγεννιάτικο τραπέζι μας ή στο πρωτοχρονιάτικο τραπέζι μας, τρώμε πρώτα τη σαλάτα. Πίνουμε και νεράκι και αρχίζουμε. Βάζουμε στο πιατάκι μας κανονικά τη σαλάτα και λίγο από το φαγητό που χρειαζόμαστε ή έχουμε όρεξη εκείνη την ημέρα. Μπορεί να είναι και μακαρόνια και πατάτες και απ' όλα. Πάρουμε και τη φέτα του ψωμάκι μας και απολαμβάνουμε. Αν το γεύμα μας εξακολουθούμε και έχουμε ένα μεγάλο τραπέζι με ακρόσυρτο, γιατί εδώ πέρα στην Ελλάδα έχουμε τραπέζια που διαρκούν πολλές ώρες. Πάλι ακολουθούμε το ίδιο μοτίβο. Για 2 μέρες δεν χάθηκε ο κόσμος. Προσέχουμε το αλκοόλ, μας αφυδατώνει. Όταν πίνουμε αλκοόλ, πίνουμε και πολύ νεράκι. Οπότε, μαζί με την κατανάλωση αλκοόλ, πίνουμε και νερό. Ή, ακόμα καλύτερα, νερό με το κρασί μας. Τα αναψυκτικά προσοχή, γιατί και αυτά κρύβουν θερμίδες. Και επίσης, όταν περάσουν οι ενδιάμεσες μέρες, ουσιαστικά το γιορτό που περάσουν τα Χριστούγεννα, τρώμε πάλι τα όσπριά μας, το ψαράκι μας, τρεφόμαστε πιο υγιεινά, ώστε και την Πρωτοχρονιά να ισχύσει το ίδιο είτε ανήμερα είτε την παραμονή της Πρωτοχρονιάς που κάνουμε το γειτονιό μας. Δεν είναι ανάγκη να φάμε τις 12 η ώρα το βράδυ. Μπορούμε να αρχίσουμε το γεύμα μας στις 9 η ώρα το βράδυ, να συνεχίσουμε με ένα ποτάκι και να μπει ο χρόνος να μας βρει με ευχάριστη διάθεση και με πολύ αισιοδοξία. Ελπίζω μέσα από αυτές τις μικρές μας συμβουλές να σας βοηθήσαμε έστω και λίγο με το καναλάκι μας. Σας εύχομαι χρόνια πολλά, καλά Χριστούγεννα και καλή Πρωτοχρονιά. Αν σας άρεσε το βιντεάκι μας το εορταστικό, κάντε μας like!